Καλώς ήρθες στο Zen Pod. Είμαι η Ανακρούνη, δασκάλα γιόγκα και σήμερα δεν θα μιλήσουμε πολύ, θα αναπνεύσουμε. Εάν νιώθεις άγχος, κούραση ή μια ένταση που δεν φεύγει, δεν χρειάζεται να το διορθώσεις. Απλά χρειάζεται να σταματήσεις για 1 λεπτό. Αν θέλεις, φέρε το σώμα σου σε μια άνετη θέση, χαλάρωσε τους ώμους, κλείσει αν θέλεις απαλά τα μάτια. Θα κάνουμε μια αναπνοή που στέλνει μήνυμα ασφαλείας στο νευρικό μας σύστημα. Εισπνοή από τη μύτη για 4, 1, 2, 3, 4. Κράτημα για 2, 1, 2. Εκπνοή από το στόμα για 6, 1, 2, 3, 4, 5, 6. Αφήστε τον αέρα να φύγει σαν να φεύγει ένα βάρος. Πάμε άλλη μία φορά. Εισπνοή 1, 2, 3, 4. Κράτημα 1, 2. Εκπνοή από το στόμα 1, 2, 3, 4, 5, 6. Το άγχος δεν σημαίνει απαραίτητα ότι κάτι πάει λάθος. Απλά το σώμα σου προσπαθεί να σε προστατεύσει. Κάθε φορά που επιμικρύνεις την εκπνοή, του θυμίζεις ότι είσαι εδώ. Έτσι αυτή τη στιγμή νιώθει ασφαλές. Σε ευχαριστώ που ήσουν μαζί μου στο Zen Pod. Θα τα πούμε σύντομα. Ναμάστε.